σας. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Ο κύριος Κυριάκος του Βασιλείου. Σήμερα θα περάσουμε πολύ χρόνο μαζί και θα μας ξενερίσετε στο φαρμακά. Έχουμε επικοδομητική παρουσίαση. Θα είναι. Καλώς ορίσατε. Ωραία. Να είστε καλά. Πάμε πρώτα να πιούμε έναν καφέ στον καφενή Ωραία, μας. βεβαίως. Με 4 πάμε, εφύγαμε του. Φεύγε του. Άκου ένα μπουσουλαρί. Άκου ένα μπουσουλαρί. Βρισκόμαστε στο Φαρμακάν, κύριε Κυριάκο, σε ένα υψόμετρο 970 μέτρων και σε απόσταση 40 χιλιόμετρα από τη Λευκοσία. Βρισκόμαστε τώρα στην περιοχή Κόσκινα. Πήρε το όνομα της από την ομώνυμη πηγή του Κόσκινα. Όταν αναβλύζει νερό από τον πάτο της λίμνης, αναδύονται μαζί με το νερό και φυσαλίδες αέρα. Που δεν μπόρεσε μέχρι τώρα κανένας να το εξηγήσει. Δεν έχει γίνει προσπάθεια μέχρι σήμερα. Είναι μέσα στα πλάνα του συνδέσμου μας να εξηγήσει αυτό το φαινόμενο. Και γίνεται δηλαδή σαν κόσκινο η πηγή, ξαφνικά τρυπά. Το νερό της πηγής του Κοσκινά συγκεντρώνεται από διάφορα σημεία, όπως βλέπετε ξεκινά από εδώ. Αναβλύζει καθ' όλη τη διάρκεια της μικρής μας αυτής πορείας, αλλά η μεγαλύτερη ποσότητα συγκεντρώνεται από τα 3 λαγούμια. Τα λαγούμια είναι τρύπες μέσα στο έδαφος, μέσα στο βουνό. 3 σημεία του βουνού. Μάλιστα, περίπου 10-15 μέτρα βάθος το καθένα, από τα οποία συλλέγεται το νερό, συγκεντρώνεται στο στόμιο της λίμνης και από εκεί διοχετεύεται προς άρδευση των περιοχών εδώ. Αυτό το νερό είναι μόνο για την άρδευση, είναι και φιαλώνεται κιόλας, είναι και πόσο? Όχι. Παλιά το νερό του Κοσκινά χρησιμοποιούνται και για σκοπούς ίδρευσης, όμως από τον καιρό που έγιναν τα τεπόζιτα και μεταφέρεται το νερό της ίδρευσης του χωριού από το Τσίσι, το νερό Κοσκινά χρησιμοποιείται μόνο για σκοπούς άρδευσης. Πάμε και παρακάτω να δούμε. Κύριε Κυριάκο, η πηγή του Κοσκινά θεωρείται μεγάλη πηγή? Η πηγή του Κοσκινά είναι τρίτη σε μέγεθος στην ελεύθερη Κύπρο φυσικά, με αποδόση σε νερό περίπου 550 τόνους ημερησίως. Λοιπόν, θέλετε να πάμε και λίγο στην ιστορία του Φαρμακά. Από πού πήρε το όνομα του Φαρμακά? Υπάρχουν 2 εκδοχές για την προέλευση του ονόματος του Φαρμακά. Κατά την πρώτη εκδοχή, στην περιοχή εδώ φύτρωναν πολλά βότανα, τα οποία χρησιμοποιούσαν οι κάτοικοι για να παρασκευάζουν φάρμακα. Κάποιοι άλλοι τα συνδέουν και με τα γιατροσόφια που αναπτύξαν οι μοναχοί στο μονή του Μαχαιρά. Βότανα. Υπάρχει και η δεύτερη εκδοχή, λόγω του τσουχτερού κρύου που επικρατεί σε κάποιες περιπτώσεις εδώ στο χωριό, ναι, είτε θα πούν είναι δηλητήριο, ναι, ή είναι ψατζή, ή είναι φαρμάτζι. Από αυτήν την έκφραση πιθανολογείται ότι πήρε και το όνομα του Φαρμακάς. Αληθεύει ότι υπάρχουν πάρα πολλοί ζαχαροπλάστες από το Φαρμακά? Ναι, αυτό είναι γεγονός. Τα περισσότερα ζαχαροπλαστεία της Λευκοσίας ανήκουν σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν την καταγωγή τους είτε από το Φαρμακά είτε από το Καμπί, και αυτό έχει την εξήγηση του φυσικά. Πιθανόν ο πρώτος που λειτουργήσε ζαχαροπλαστείο στη Λευκοσία να κατάγεται από τα χωριά μας, είτε από το Φαρμακά είτε από το Καμπί, και να επήρεν κοντά του νεαρούς για να τους εκπαιδεύσει. Αυτοί στη συνέχεια έγιναν ζαχαροπλάστες, ιδιοκτήτες ζαχαροπλαστείων, επήραν άλλους και αυτοί άλλους, και έτσι καταλήξαμε ένας μεγάλος αριθμός ζαχαροπλαστείων της Λευκοσίας να ανήκουν σε ανθρώπους οι οποίοι καταγόνται από το Φαρμακά. Ωραία. Η εκκλησία της Αγίας Ειρήνης, στην οποία βρισκόμαστε τώρα, είναι χτίσμα του 1911. Υπάρχουν και μερικές επιγραφές του 1905. Οι προηγούμενες εκκλησίες είχαν καταστραφεί από πυρκαγιά. Όπως ξέρετε, η Αγία Ειρήνη γιορτάζει στις 5 του Μάη, μέρα κατά την οποία γίνεται μεγάλη πανήγυρις.
στο χωριό μας. Και κάτι άλλο, εκτός από τη μεγάλη πανηγύρι της Αγίας Ειρήνης, ότι το Πάσχα γίνεται έναν έθιμο που είναι μόνο στο φάρμακα, το πουλάκι το λεγόμενο. Μετά των εσπερινών της αγάπης και μετά από κάθε εσπερινών που γίνεται την Κυριακή του Πάσχα, τη Δευτέρα του Πάσχα και την Τρίτη του Πάσχα, παρατάσσονται κυρίως οι κοπέλες του χωριού, δεν αποκλείονται και οι άντρες φυσικά. Είναι σαν οδεία. Πιστεύω ότι είναι κατάλοιπον χορού αρχαίας τραγωδίας. Είναι έναν δοξαστικό μαλλόν ή ένας ύμνος προς τον Θεό, διότι πάντοτε καταλήγουν οι στίχοι επιστρέφοντας προς τα πίσω να δοξάζουν τον Θεό. Παρατάσσονται λοιπόν εδώ κατά μήκος, με μέτωπο προς την εκκλησία, πηγαίνουν, έρχονται και απαγγέλουν αυτούς τους 13 στίχους. Βλέπω εδώ ότι έχουμε και διτσίμι. Είναι το διτσίμι, για το οποίο έχουν γραφτεί πάρα πολλά. Συναγωνίζεται ο πληθυσμός ποιος θα το σηκώσει πιο ψηλά. Και ιδίως έχουν γραφτεί πολλά για κοπέλες του χωριού, οι οποίες σήκωναν το διτσίμι.